Legends Gaming εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε ένα παιχνίδι το Cube που μπορεί να το παίξει στο κανάλι, αλλά ναι, δεν ξέρω ακριβώς, επειδή μπορεί να μου λαγκάρει λίγο ο υπολογιστής μου, δεν είναι καλός, το έχω ξαναπεί, είναι χάλια, μπορεί να πάρει καινούργια μια φορά, δεν ξέρω πότε, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ας αρχίσουμε για να σας δείξω πώς να το κατεβάσετε. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να πάμε σε αυτό το site, uTorrent ή mTorrent, όπως λέγεται. Θα είναι στο description και πατάμε εδώ πέρα, getmtorrent, μετά getmtorrent αυτό το κουμπί, θα σας κατεβεί εδώ πέρα. Εγώ το κατεβάζω γιατί το έχω ήδη. Και ναι, θα κάνει το install, είναι πάρα πολύ γρήγορο, δεν είναι καθόλου μικροβάτς. Λοιπόν, τώρα πάμε στην άλλη σελίδα. Θα είναι και αυτό κάτω στο description. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το torrent μας. Και πρέπει να πατήσουμε download. Εδώ πέρα θα μας δει. Και θα μας βγάλει στο uTorrent, το οποίο εγώ το έχω ήδη αυτό το Cube, το παιχνίδι, οπότε δεν θα το ξανακατεβάσω, δεν χρειάζεται να το ξανακατεβάσω. Οπότε, λοιπόν, μόλις κατεβεί θα σας λέει τροφοδοσία εδώ πέρα. Πηγαίνετε εδώ συνέχεια και πρέπει να έχετε και το WinRAR, θα το βάλω και αυτό στο description, αλλά τώρα δεν χρειάζεται να σας το δείξω, εντάξει, θα σας βάλω απλώς για να το κατεβάσετε. Λοιπόν, αλλά μάλλον πιστεύω θα το έχετε ήδη γιατί όλοι το έχουν το WinRAR, οπότε τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα, εδώ πέρα, αφού ανοίξετε αυτό το WinRAR, τραβάτε αυτό το UNL Cube στο επιφάνεια εργασίας, όπου θέλετε δηλαδή. Εντάξει, εγώ όλα με τα παιχνίδια και όλα αυτά που κατεβάζω από τα torrent τα βάζω όλα στο επιφάνεια εργασίας. Λοιπόν, τώρα έχετε αυτό. Ναι, τέλος πάντων. Το πατάτε, εκτέλεση και μετά θα σας κάνει extract. Τώρα να μπει, λοιπόν, ωραία. Πατάτε OK. Και εδώ πέρα, ναι, αυτό μόλις γίνει θα βάλει το φάκελο εδώ πέρα. Δηλαδή δεν τα έχει βάλει όλα ακόμα μέσα. Είναι διάφοροι φάκελοι που χρειάζεται για να παίξει το παιχνίδι. Λοιπόν, θα υπάρχει ένας φάκελος εδώ πέρα ή όπου θα τον βάλει στην επιφάνεια εργασίας. Ναι, σε αυτό το φάκελο θα μπείτε μέσα και θα πατήσετε εδώ πέρα που λέει binaries, δεν έχω καλή φορά, δεν ξέρω πώς να το πω αυτό, συγγνώμη. Ναι, μετά Win32 και το Cube θα είναι εδώ. Συστήνω καλύτερα να κάνετε ένα shortcut και αυτό συντόμως είναι, συγγνώμη, το είπα στα αγγλικά. Και λοιπόν αυτό το κάνετε, πατάτε εδώ πέρα δεξί κλικ, αποστολή προς και επιφάνεια εργασίας, δημιουργία συντόμωσης. Λοιπόν, κλείνετε αυτό, Cube εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί δεν μου έχει βάλει το εικονίδα τέλος πάντων. Λοιπόν, θα το μετονομάσω κανονικά Cube. Ωραία. Και μετά μπορείτε να παίξετε το παιχνίδι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο και ναι, θέλω να κάνετε like, subscribe και ναι, ξέρετε τα συνηθισμένα. Και ναι, σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.